Καλημέρα, είμαι ο Μαθαίος Κουζούρης. Καταγωγή έχω από την Νικήτη, ζω στο Εδιμβούργο τώρα τελευταία. Και νιώθω πολύ έτοιμο, είμαι ενθουσιασμένος. Είναι η δεύτερη φορά που το κάνω και ελπίζω αυτή τη φορά να έχω μνήμες του Διάπλου, γιατί την πρώτη φορά από το άγχος και τα λοιπά δεν θυμάμαι τίποτα. Οπότε, ναι, αυτά. Είσαι υπέροχος, πραγματικά είσαι υπέροχος. Είναι ένας αγώνας, σήμερα ήταν ένας αγώνας πραγματικά πολύ δύσκολος. Και μόνο που σε βλέπω εδώ, έχεις μιλιά από ό,τι βλέπω και τερματίζεις. Πώς νιώθεις που τερματίζεις τον τόπο σου για μια ακόμα χρονιά, 10 χρόνια μετά? Νομίζω αυτή τη φορά κατάλαβα τι έγινε. Το ένιωσες έτσι? Κατάλαβα για τα καλά, ναι. Και νομίζω με τον Δωρομείο τώρα δεν θα μιλιόμαστε για λίγο, για αυτές τις μέρες. Θα κόψεις σχέσεις. Γιατί μέχρι να μου πούμε τα νεύρα, γιατί... Εντάξει, είπα. Είχα και το κύμα. Όχι ρε φίλε και 5-6 μποφόρ συνέχεια, από την αρχή μέχρι το τέλος, έτσι. Δεν έκοψε ποτέ. Ναι, η αλήθεια, ναι. Πώς το διαχειρίστηκες, γιατί πραγματικά... Οκ. Καταρχήν δεν το περιμέναμε χθες, έτσι. Λέγαμε 2-3, διαράκι. Δεν σας λέγαμε ψέματα πάντως και εμείς έτσι νομίζαμε. Και εμείς έτσι είχαμε δει στο προγνωστικό. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ξεκίνησα και από πέρα. 3 αναλύτηδες τώρα από πάνω μου. Τι λες τώρα, από χέρι? Ναι, αγώνας και ένα στο νόμο. Δεν έφερα 5 χιλιόμετρα, δεν ξέρω πώς έγινε. Ίσως από το κύμα κάπως δεν πάτησα καλά. Εντάξει, άλλα στη τεχνική φαντάζομαι, το έχω πάρει και έχω καταλήξει το 15 χιλιόμετρο, σε νιώθω. Ναι, απλά κάποια στιγμή νομίζω απλά το έβαλα το μυαλό μου ότι πρέπει να μετράω. Σταμάτησα να μετράω χιλιόμετρα και λέω εντάξει, πάμε και θα βγει κάποια στιγμή, δεν γίνεται. Ακούσατε έτσι το πιο σημαντικό, τι έκανε. Έχει την εμπειρία να το κάνει, γιατί μη διαθέτω την εμπειρία να το κάνεις. Αν δεν το κάνεις ένα κλακ να φύγει το κεφάλι εκείνη την ώρα, δεν γίνεται, σωστά? Ακριβώς, ναι. Πρέπει να σκέφτεσαι βασικά. Πρέπει να σταματήσεις να ρωτάς γιατί το κάνω αυτό. Και... ναι. Ξεκίνησες, φαντάζομαι είχες μια τακτική το πρωί. Μόλις είδες τον καιρό, τι σκέφτηκες, να προσάρμοσες αυτά που σκεφτόσουν, τη διατροφή, τα διαλύματα και όλα αυτά, όχι? Κάθε μισή ώρα κάνω διάλειμμα κανονικά όπως είχαμε συμφωνήσει. Λίγο με το προσανατολισμό της βάρκας ουσιαστικά παίξαμε για να δούμε πώς τα κύματα, αλλά δεν γινόταν. Δηλαδή, ό,τι και να κάναμε δεν βοηθούσε. Οπότε... Σωστά. Επίσης, είχες καθόλου αίσθηση των άλλων κολυμπητών μπροστά πίσω ή ήθελες να έχεις αίσθηση? Ναι, στην αρχή είχα και ρωτούσα πού είναι, αλλά εντάξει, μετά κάποια στιγμή κατάλαβα ότι μένω πίσω, το άφησα για να συγκεντρωθώ και εγώ στον αγώνα μου. Δεν έμεινε πολύ πίσω. Τέταρτος στον Ρενομάχος, ένα θερμό χειροκρότημα, Μαθαίος Κουζούρης. Παρακαλώ, βράβευση. Έρχεται. Λοιπόν, φιλιό Βασιλικού, παρακαλώ να κάνεις τη βράβευση στο Μαθαίο Κουζούρη, νικητιανός τώρα νεομάχος, ξεδιψάει από τη φιλιό η βράβευση, συγχαρητήρια. Μετά από 10 χρόνια λοιπόν ο Μαθαίος τερματίζει, είσαι φανταστικός, υπέροχος. Να πούμε ένα κάτι εδώ, είναι η γελιά μου. Είναι η γελιά. Θα έχω πολύ βρήγη. Το πρωί που έβλεπα τα κύματα, κάτω Παναγίτσα μου γύρνα λίγο σε νότια, άντε γύρνα λίγο. Δόξα τω Θεώ, όλα καλά πήγανε και σε ευχαριστώ. Ήρθες από πολύ μακριά για να λάβεις μέρος σε αυτόν τον αγώνα, ήρθες από το Εδιμβούργο, μόνο και μόνο γι' αυτό. Δεν σε πτώησε τίποτα. Το όνομά σας πού είναι? Ελένη Κανατά. Ένα χειροκρότημα για την κυρία Ελένη, τη σούπερ γιαγιά, υπέροχη, γλυκύτατη.
συγκινημένοι και ένα μεγάλο μπράβο σε αυτό το παλικάρι. Μπράβο, μπράβο σας, συγχαρητήρια. Με ωραίο χαμόγελο πάλι για άλλη μια χρονιά εδώ πέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί θα βραβεύσεις και έναν νικητιανό εδώ πέρα, τον Μαθαίος Χουζούρης. High five, αστέρι μεγάλο. Έλα εδώ, παρακαλώ. Καθίστε όπως θέλετε. Λοιπόν, ξεκινάω με το Δελφίνι. Δελφίνι μας, μπορείς να μιλήσεις καταρχήν. Λοιπόν, ο Μαθαίος τερμάτισε σήμερα με εκπληκτικό χρόνο για την δυσκολία που είχε ο αγώνας. Και παρόλο το ότι έπρεπε να πάει στο ιατρικό κέντρο για να φροντίσει λίγο το φάρι κάτω από ό,τι κατάλαβα, θα μας πεις κιόλας εσύ, βρίσκεται σήμερα μαζί μας. Θέλω να πεις πώς νιώθεις απέναντι στους συντοπίτες σου. Μπορώ να πω ένα-δύο ευχαριστώ πρώτα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους εθελοντές του ΣΥΚΟΝ και το Συμβούλιο του Γενικού Επιτροπή, γιατί πραγματικά θεωρώ ότι αυτή η οργάνωση φέτος ήταν τάξη ανώτερη της περσινής. Και όχι ότι η περσινή ήταν κακή, δηλαδή, αλλά φετινή πραγματικά ήταν εξαιρετική. Παρόλο τον κακό καιρό, εντάξει, δεν έχω λόγια. Ναι, δεν έχω λόγια, ναι, αυτό. Πολύ καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης την αδερφή μου που ήταν πάνω στη βάρκα, ναι, και ένιωθα τα μάτια σκαρφωμένα πάνω μου. Κατά τη διάρκεια της προσπάθειας ένιωθα μια ασφάλεια, δηλαδή ήταν κάποιος εκεί. Αυτό. Είσαι υπέροχος, ευχαριστούμε, είμαι σίγουρος θα ξαναδούμε. Παίρνεις από το κορίτσι μας εδώ πέρα, εκτός από υπέροχο χαμόγελο και 2 ακόμα επαφλά μετάλλια, μετάλλιο έπαφλο. Σε ευχαριστούμε πολύ, σε θαυμάζει, είπε. Εγώ σας θαυμάζω και τους δύο. Εσείς γιατί τηρείτε την τάξη και τον νόμο. Και εσύ γιατί έδωσες πόνο σήμερα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έφυγες να ξεκουραστείς και θα τα πούμε σύντομα. Είναι όλο το ραντεβού μας για το 56ο κοροναίο. Καληνύχτα Νικήτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε για τον επόμενο διάπλου. Είστε υπέροχοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτός είναι ο ουρανός της Νικήτη σήμερα.